Θεωρώ ότι έκανε και στην Ομοσπονδία, και θεωρώ όμως ότι έκανε φοβερό έργο και χωρίς τις απαραίτητες βοήθειες. Και του αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Τότε δεν ίσχυε ο νόμος για τους οδοντιατρικούς συλλόγους, απλώς ίσχυε ο νόμος για τους συλλόγους και για να κάνεις ένα σύλλογο χρειαζόσουν 22 άτομα. Έτυχε να είμαι το 22ο άτομο. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Ο φίλος Τάσος. Θέλω να μιλήσω περισσότερο για τους προηγούμενους προέδρους, οι οποίοι βραβεύτηκαν και τους οποίους ακολούθησα ως τελευταίο στο έργο το οποίο παρέλαβα από αυτούς. Άξιοι συγχαρητηρίων όλοι. Λοιπόν, κύριε Αντωνίου, μια σημερινή ημερίδα για τους οδοντιάτρους εδώ στην Πρέβεζα. Οι εντυπώσεις, οι πρώτες, έτσι, τι είδατε, τι εισπράξατε? Καταρχήν ευχαριστώ τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Οδοντιατρικού Συλλόγου Πρεβέζης για την τιμητική πρόσκληση και όλα τα μέλη του Συλλόγου που ήταν σήμερα παρόντα εδώ σε μια ενδιαφέρουσα, θέλω να πιστεύω, ημερίδα όπου συζητήσαμε, λύσαμε απορίες για όλα τα θέματα που σχετίζονται με την άσκηση του οδοντιατρικού επαγγέλματος. Είδαμε βραβεύσεις σε προέδρους του Οδοντιατρικού Συλλόγου για τα προηγούμενα χρόνια και υπήρξε έτσι και μια συγκίνηση, μια συγκινησιακή φόρτιση για όλα αυτά τα χρόνια που διανύθηκαν. Πράγματι, είναι ιδιαίτερα συγκινητικό και τιμητικό να βλέπεις να βραβεύονται πρώην πρόεδροι, να αναγνωρίζετε το έργο τους και οφείλω να πω ότι για μένα ήταν μεγάλη χαρά που ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ο φίλος μου ο Τάσος Δράκος, στον οποίο εύχομαι και καλή επιτυχία στον αγώνα που δίνει στην Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας. Τώρα αγώνα δίνεται και όλοι οι οδοντίατροι γενικότερα. Είναι γεγονός αυτό. Η οδοντιατρική είναι μια επιστήμη με κοινωνικό πρόσημο και ελπίζω η πολιτεία να της δώσει τη θέση που της αξίζει. Ευχαριστούμε. Ήταν μια ξεχωριστή μέρα για μας, γιατί καταρχήν κάναμε μια ημερίδα πρωτότυπη, με την έννοια ότι δεν ήταν μια καθαρά επιστημονική ημερίδα. Ήταν μια ημερίδα με νομική βάση, ώστε να ενημερωθεί ο κλάδος μας για διάφορα νομικά ζητήματα που προκύπτουν στα γιατρία. Γιατί δεν ξεχνάμε ότι τα γιατρία μας δεν πάβουν να είναι επιχειρήσεις στην ουσία. Και νομίζω ότι ο κόσμος έμεινε πάρα πολύ ικανοποιημένος από τον κύριο Αντωνίου, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός νομικός, ένας από τους κορυφαίους στην Ελλάδα στο συγκεκριμένο τομέα. Βραβεύσατε σήμερα πρώην Προέδρος, υπήρξε και μια συγκινησιακή φόρτιση, γιατί πάντα όταν αναπολύς το παρελθόν και το τι έχουν δώσει αυτοί οι άνθρωποι, είναι και ωραίο να μαθαίνουν και οι νέοι τι έχουν προσδώσει στο παρελθόν για να υπάρχει εμπειρία. Ακριβώς. Θεωρούμε ύψιστη υποχρέωσή μας να τιμήσουμε τους ανθρώπους που προσφέραν τόσα πολλά στον οδοντιατρικό μας σύλλογο. Στην ουσία τιμήσαμε 5 πρώην προέδρους οι οποίοι βρίσκονται εν ζωή και ο καθένας έχει βάλει το δικό του λιθαράκι ώστε ο Οδοντιατρικός Σύλλογος να έχει την μορφοποίηση την οποία φτάσαμε να έχουμε σήμερα. Ωστόσο, επιτρέψτε μου να σταθώ στον τελευταίο πρόεδρο, τον κύριο Δράκο, τον τελευταίο πρόεδρο πριν από μένα, από τον οποίο παρέλαβα, που στις 2 θητείες του πραγματικά αναμόρφωσε το σύλλογο σε τέτοια κατάσταση που τον έχει φτάσει να είναι ένα σύλλογο σε επίπεδου, να σας πω, Αθηνών, επίπεδου. Δηλαδή, διαχειρίστηκε ένα σύλλογο από το 0 στην ουσία. Όχι ότι οι προηγούμενοι δεν κάνανε δουλειά, έτσι, προς Θεού, απλά δεν είχαν βοήθειες. Ο Τάσος Δράκος με αργούς άλλους συναδέλφους που ασχοληθήκαν σοβαρά, φτάσαμε να έχουμε τα σημερινά αποτελέσματα και να μπορούμε να διοργανώνουμε πανελλήνιου επίπεδου ημερίδες και να παίρνουμε τα εύσημα από όλους. Τώρα, οι οδοντίατροι και αυτοί αντιμετωπίζουν αρκετά προβλήματα και στην καθημερινότητά τους, αλλά και στον τρόπο με τον οποίο δουλεύουν. Όσο περνάνε τα χρόνια, τα πράγματα στο επάγγελμά μας γίνονται όλο και πιο δύσκολα. Γιατί?
προφανώς πρώτον υπάρχει μεγαλύτερος ανταγωνισμός. Αλλά εκτός αυτού υπάρχει μια τάση του κόσμου και μέσω του διαδικτύου μεγαλύτερης ενημέρωσης, ο κόσμος γίνεται πιο απαιτητικός. Είναι διαρκής η ανάγκη για επιμόρφωση, είναι διαρκής η ανάγκη για βελτίωση. Πρέπει να είμαστε σε επαγρύπνηση, δεν πρέπει να εφησυχάζουμε ποτέ. Και αρρωγός των συναδέλφων σε κάτι τέτοιο είναι πάντοτε και θα είναι πάντοτε ο Διατρικός Σύλλογος. Αυτός είναι και ο ρόλος του, αυτή είναι και η δουλειά του που επιτελούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ.